Θυμάσαι τα συνέδρια του Πασόκ. Πηγαίναμε από το πρωί. Έφτανε το βράδυ και είχαμε μιλήσει και είχαμε συγκεντρώσει πόσο ειδήσεις, ρεπορτάζ και μετά πηγαίναμε το βράδυ και στα πάρτι που έκανε το Πασόκ. Ναι. Άλλες εποχές. Άλλο Πασόκ ήταν τότε και άλλο τώρα. Ωραία χρόνια. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Πέμπτη σήμερα, 26 Μαρτίου, είναι το εκρηκτικό δελτίο και λέω καλησπέρα αμέσως στον Παναγιώτη Μαυρίδη. Καλησπέρα Παναγιώτη. Καλησπέρα Σοφία, χρόνια και ζαμάνια. Χρόνια, ναι. Η αλήθεια είναι ότι Εβδομάδες έχουν περάσει και 2 εβδομάδες. Εβδομάδες και ζαμάνια. Ναι. Και... Μας έλειψες. Ωραίο είναι αυτό να λέγεται και να ακούγεται. Πολύ ωραίο. Εγώ πάντως, να ξέρεις ότι όλα τα μαθαίνω. Και τα μηνύματα που δέχεστε στο podcast και τον ενδιαφέρον από το γυναικείο φύλο, όπως είπε και ο φίλος μου Ιώνας. Σωστά? Μπορεί να μην ήμουν την Πέμπτη στο εκρηκτικό δελτίο, αλλά το τι συμβαίνει το παρακολουθώ και το έχω, να ξέρεις. Πάρα πολύ ωραία. Από όλο αυτό, ναι. δηλαδή, εσύ συγκράτησες. Όχι, συγκράτησα και αυτό, γιατί μου έκανε τρομερή εντύπωση και τα υπόλοιπα. Δηλαδή, απορριπαντικό τώρα, αυτό που είπε, εντάξει, είναι λίγο παρατραβηγμένο. Σας ενόχλησε το μαγαζί του Κασελάκη και το μπαράκι το δεύτερο? Τι σας ενόχλησε δηλαδή? Εντάξει. Κοίταξε να δεις, είναι προσπαθούμε να διασκεδάσουμε λίγο τον κόσμο με τα διασκεδαστικά πολιτικά δρόμενα. Διασκεδαστικά πολιτικά δρόμενα. Βέβαια. Ωραίος όρος. Κάποτε λέγαμε πολιτικά δρόμενα. Τώρα δηλαδή, τι θα προκύψει. Τώρα δηλαδή που έπαιζες τα αποσπάσματα από... Ναι. Και ακούγαμε από τον την κύριο επικαιρότητα, Δούκα, ναι. τον κύριο Τσουκαλά, τον κύριο Γερουλάνο, ναι. που έχουν μπερδευτεί εκεί στο ποτηράκι αυτό που λέγεται θα συγκυβερνήσουμε με τη Νέα Δημοκρατία ή δεν θα συγκυβερνήσουμε. Και δεν μπορούν να το καταπιούν αυτό το ποτήρι το νερό. Ναι. Κάπου τους χαλάει εδώ, κάπου... Τους ενοχλεί. Πνίγονται. Ναι. Ναι. Μην ξεχνάς ότι έχουμε το συνέδριο του Πασόκ. Δεν το ξεχνάω καθόλου και αυτό το podcast που ακολουθεί είναι... Με τις λεπτομέρειες, με πολύ Πασόκ και πράσινο ήλιο. Έχουμε αρκετά και θα έχουμε και την άλλη εβδομάδα. Και την άλλη εβδομάδα τι Ανάσταση έχουμε? Μεγάλη και την άλλη εβδομάδα που θα έχουμε τα μετά Πασόκ. Γιατί λες να προκύψουν διεργασίες τώρα? Η πρόβλεψή μας εμάς είναι ότι δεν θα γίνει τίποτα. Μια από τα ίδια. Ναι. Θα τα πούν, θα τα ξαναπούν μεταξύ τους. Τίποτα δεν θα γίνει. Δεν θα γίνει καμία ουσιαστική αλλαγή. Δηλαδή, για να σου δώσω να καταλάβεις, να σου κάνω και ένα πρόμο. Για δες μου. Ρωτάω τον Ιώνα που είναι και πιο παλιός. Ναι. Και του λέω, ρε παιδί μου, δηλαδή, σε αυτό το συνέδριο δεν περιμένουμε όπως εκείνες τις παλιές εποχές που γινόταν χαμός, βγαίναν οι χατζάρες, τα μαχαίρια κτλ. Πασόκ. Και μου λέει, κάνει έτσι. Μα τι λες τώρα, είναι σαν να βλέπω, λέει, να περνάει ηλεκτρική Φεράρι. Σωστά. Ηλεκτρική Φεράρι. Θυμάσαι τα συνέδρια του Πασόκ. Πηγαίναμε από το πρωί. Έφτανε το βράδυ και είχαμε μιλήσει και είχαμε συγκεντρώσει πόσο ειδήσεις, ρεπορτάζ και μετά πηγαίναμε το βράδυ και στα πάρτι που έκανε το Πασόκ. Ναι. Και εκεί είχαμε τα πηγαδάκια. Και εκεί είχαμε τις πολιτικές συζητήσεις. Και εκεί είχαμε τις συμφωνίες τους. Άλλες εποχές. Άλλο Πασόκ ήταν τότε και άλλο τώρα. Ωραία χρόνια. Υπέροχα και ωραία χρόνια.